παρακαλώ. Έλα, τι κάνετε, όλα καλά? Μια χαρά, εσύ? Είδα μια ανάρτηση στα social, ετοιμάζεστε χωρίς εμένα? Όχι ρε, είναι νωρίς ακόμα. Θα σε ειδοποιήσουμε όποτε είναι, μην αγχώνεσαι. Πρέπει να κλείσω, τα λέμε, γεια. Να σας κάνω μια ερώτηση. Θα μου το πληρώσετε! Σταματήστε! Δεν κάνετε τίποτα στο ταλέπο! Νομίζετε δεν κάνετε και δεν θέλετε τη δουλειά εσείς, Ναι! Όντως τώρα! Σάπιους μοιάζουν. Τι φάση να σταματήσουν αυτοί! Έλα, το πιστεύω! Δεν ξέρεις που μπορείς! Έλα τώρα, πείτε μας τι θέλετε κι αλέ. Εγώ θα λέω μια συνεχίσουμε. Όχι, ευτυχώς βρήκα κάποιον. Γεια σου Γιώργο. Γεια. Γιώργο, σου αρέσει το κραγιόνι? Είναι ανεξίτητο, νούμερο 28. Εδώ και τις φαρίδες. Τους ήθελα όμως ένα πεις μεγαλύτερο. Σταμάτα πια, έχουμε πιο σοβαρά πράγματα να συζητήσουμε. Τι, δεν είμαι όμορφη? Δεν καταλαβαίνεις, απήγαγαν τη διοργάνωση. Τι, απήγαγαν τη διοργάνωση? Ναι. Και τι θα κάνουμε τώρα, λες να ακυρωθεί ο διαγωνισμός? Όχι βέβαια, είμαστε τόσα ταλέντα. Εμείς θα σώσουμε το διαγωνισμό. Πάμε. Παιδιά, κοιτάξτε τι βρήκα, κοιτάξτε τι βρήκα. Ωχ, ξεχαστήκαν, πρέπει να βρούμε κάποιον να μας σώσει το διαγωνισμό. Παιδιά, ελάτε. Δηλώστε συμμετοχή και πάμε. Κοίτα να δεις που έχουμε πετειακό διαγωνισμό και να το περάσουμε εδώ μέσα. Καλά λες, καμιά τούρ δεν μας φέρουν να σβήσουμε. 5 χρόνια κλείνουμε. Αχ ναι, παιδί, μια που έλω, Λες. Εγώ δεν θέλω λίγο, εγώ θέλω αλμυρό. Και λίγο νεράκι τι ψάσαμε. Ναι, μήπως να σου κάνω και αέρα. Αχ ναι, ζεστούλα την έχει. Να και την άλλη. Μα θα σοβαρευτείτε, μας έχουν παγάκι. Έλα ρε παιδιά, μην απογοητεύεστε, μια λύση θα υπάρχει. Ναι ρε παιδιά, δεν θα μας αναζητήσουμε μέχρι τότε. Γεια σας, παιδιά. Νομίζετε θα αρχίσετε χωρίς εμένα? Δεν ξέρετε ποια είμαι, δεν ξέρετε. Θα αρχίσουν χωρίς εμένα. Ξέρουμε ποια είμαι όμως. Εγώ όλα τα καταλαβαίνω. Εσύ! Και το περίμενα ότι ήσουν εσύ πίσω από όλο αυτό. Εσείς ευθύνες ότι είστε εδώ. Γιατί εμείς? Γιατί με αφήσατε στην απέξω. Φέτος θα το κάνω μόνη μου το ταλέντο. Μα τι λέει ρε παιδιά αυτή? Μόνη σου δεν μπορείς. Παιδιά, φωνάξτε, κάποιος θα μας ακούσει. Δεν θα γίνει ταλέντο, έχουν περάσει 3 μήνες και δεν τους έχουμε βρει ακόμα. Μην απελπίζεσαι, όλο και κάτι θα γίνει. Χαίρομαι που κρύβουμε την ομάδα του ταλέντου. Πού? Ώρα για παρουσίαση. Πάμε να τους ελευθερώσουμε.